Η μονάδα δίσκου σταθερής κατάστασης HyperX Fury προσφέρει εντυπωσιακές επιδόσεις σε οικονομική τιμή για να μπείτε πιο γρήγορα στο παιχνίδι και να βελτιώσετε και τις δικές σας επιδόσεις. Η συσκευασία περιέχει ένα αυτοκόλλητο με το λογότυπο της εταιρείας, ένα περίγραμμα για επέκταση του όγκου του δίσκου ανάλογα με την επιλογή σας και εν τέλει τον δίσκο. Με χωρητικότητα 120 GB, η μονάδα δίσκου HyperX Fury SSD διατίθεται ως αυτόνομη μονάδα δίσκου με εύκολη εγκατάσταση. Αυτή η οικονομική αναβάθμιση προκαλεί μικρότερη ενόχληση από την αγορά ενός νέου συστήματος για αυξημένες επιδόσεις. Η μονάδα δίσκου HyperX Fury SSD κατασκευάζεται με μνήμη flash και δεν διαθέτει καθόλου κινούμενα μέρη, συνεπώς είναι πιο δροσερή, πιο αθόρυβη και πιο ανθεκτική στους κραδασμούς και τις δονήσεις από ότι η παραδοσιακή σκληρή δίσκη. Αυτά τα χαρακτηριστικά την καθιστούν ιδανική για την αντικατάσταση μιας μονάδας σκληρού δίσκου. Υποστηρίζεται από τριετή εγγύηση και δωρεάν τεχνική υποστήριξη. Αυτά για τώρα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο των Unbox Maniacs.